Καλημέρα. Μπήκαμε, φεύγουμε. Πρώτα θα πάμε στην Κούνουπα. Με αυτό το σκάφος θα χρειαστούμε 10 με 15 λεπτά. Κούνουπα τη λέτε? Κουνούπα εμείς τη λέμε. Κουνούπα. Υπάρχει beach bar εδώ? Υπάρχει beach bar, ο Δημήτρης είναι από τη Θεσσαλονίκη και ήρθε και είχε την έμπνευση να ανοίξει ένα beach bar εδώ, σεβάστηκε πολύ το περιβάλλον. Πάρα πολύ, έχει κάνει μια κατασκευή καταπληκτική και τα πιάτα του είναι και αυτά χάρτινα όλα με πολύ μεγάλη προσοχή. Αλλά χρειάζεται πολύ μεγάλο κουράγιο για να μείνεις. Μένει εδώ πέρα? Ναι. Για να μείνεις τόσους μήνες εδώ. Φτάσαμε στην Κουνούπα, ένα μικρό ιδηλιακό νησί το οποίο μοιάζει λίγο σε σμίκρινση με την Αστυπάλαια. Δηλαδή έχει δύο μεγάλα κομμάτια τα οποία ενώνονται από μια λεπτή λωρίδα γης. Και αυτή η λεπτή λωρίδα γης είναι παραλία. Είναι αυτή η παραλία που έχει δύο πλευρές, και από εκεί και από εδώ. Αποβίβαση στην Κουνούπα. Η Κούνουπα είναι κομμάτι συμπλέγματος νησιών, είναι το μεγαλύτερο από τα κουνούπια, έτσι τα λένε οι Αστυπαλίτες. Αυτά εδώ τα νησάκια είναι τα κουνούπια και το μεγαλύτερο είναι η Κούνουπα, το αρχικουνούπι. Εντάξει, το μέρος δεν υπάρχει, τώρα καταλαβαίνω γιατί όλες οι μερίσκες εκδρομές με σκάφος εδώ στην Αστυπάλαια έρχονται εδώ. Εντάξει, τι παράδεισος, πόσο τυχεροί είμαστε που έχουμε τέτοια μέρη στην Ελλάδα μας. Εν τω μεταξύ χαίρομαι πάρα πολύ που προλάβαμε αυτό το μέρος έτσι και απ' την άλλη στεναχωριέμαι γιατί φοβάμαι ότι κάποια στιγμή στο μέλλον, αν ξανάρθουμε εδώ, δεν θα είναι έτσι. Υπάρχει μια πρόθεση να μπουν εδώ πέρα ανεμογεννήτριες. Καμιά 20 ανεμογεννήτριες αυτό εδώ το νησάκι. Και σκεφτείτε ότι εδώ πέρα θα πρέπει να γίνει λιμάνι για να ξεφορτωθούν αυτές οι ανεμογεννήτριες. Και ναι, γενικά αυτό το μέρος δεν θα είναι ποτέ ξανά έτσι. Ελπίζω να φωτίσει κάποιους ο Θεός και να αλλάξει αυτό το σχέδιο, να μπουν κάπου αλλού, που να μην καταστρέφουν ένα τόσο όμορφο μέρος. Γιατί ωραία να σώσουμε το περιβάλλον παράγοντας οικολογική ενέργεια, αλλά δεν μπορεί μια ενέργεια να είναι οικολογική όταν καταστρέφεις το περιβάλλον για να την παράξεις. Και το λέω εγώ που είμαι γενικά υπέρ των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, αλλά ναι, όλα θέλουν ένα μέτρο. Θέλουν ένα μέτρο και λίγο σκέψη στο μέλλον, γιατί σε 20 χρόνια θα έχουν αλλάξει πολύ τα πράγματα και θα μας έχουν μείνει ανεμογεννήτριες παντού, που δεν ξέρουμε τι να τις κάνουμε. Μπαίνουμε τώρα στη βάρκα και φεύγουμε από Κουνούπα. Πηγαίνουμε στο Κουτσομίτι. Εδώ στην νοτιοανατολική πλευρά της Αστυπάλαιας υπάρχει ένας μικρός κόλπος με μια κρυφή παραλία. Μια μικρή αμμώδης παραλία και ένα εκκλησάκι, τον Άγιο Φωκά, τον οποίο τον έκτισε ένας ναυαγός που πριν από χρόνια βγήκε εδώ πέρα και σώθηκε και σαν ευχαριστώ έφτιαξε αυτό το εκκλησάκι, το οποίο το έχουν σε πολύ καλή κατάσταση, το ασβεστώνουν πολύ συχνά. Ωραίο μέρος και ήσυχο. Πω νερά, είναι λίγο κρύα αλλά είναι τέλεια. Αποβίβαση στο Κουτσομίτι.
Εντάξει, τέλειο μέρος. Ο παράδεισος. Φτάσαμε στο διάσημο κόκκινο βράχο. Είναι μια σχισμή μέσα στο βράχο που χωράει όχι απλά ένα ξύλινο καΐκι σαν αυτό που είναι τώρα ραγμένο, αλλά εδώ χωράει ολόκληρο πολεμικό σκάφος. Και το μεταξύ εδώ αυτό το μέρος είναι σαν να μπήκε ένας εξκαφέας και να βγάλει ένα κομμάτι. Αλλά εκτός από αυτό που βλέπουμε υπάρχουν και σπηλιές μέσα. Υπάρχει μια σχισμή στο βράχο που μπαίνει μέσα σε μια κρυφή σπηλιά. Είναι σαν πισίνα. Να, αυτό το σκάφος κάνει ημερήσιες εκδρομές. Φεύγει 11 η ώρα από το λιμάνι, πηγαίνει Κουτσομίτη, πηγαίνει Κουνούπα, έρχεται και εδώ και επιστρέφει πίσω στις 6. Και πας με πολλά άτομα μαζί. Είναι πιο οικονομική επιλογή. Αν όμως θέλεις πιο πριβέ κατάσταση όπως εμείς, δηλαδή μια μικρή οικογένεια, μια παρέα, με ένα σκάφος που φτιάχνεις όπως θέλεις το πρόγραμμά σου και μπορεί να πας και σε κάποια μέρη όπως το εκκλησάκι που είδαμε που δεν θα πάει το μεγάλο, αυτή εδώ είναι η επιλογή. Φεύγει η Άβρα, έτσι λέγεται αυτό το σκάφος. Ευχαριστούμε. Γεια σας, παιδιά. Να είστε καλά, να είστε καλά. Καλά περνάτε, γεια σας. Γεια σας. Μας στείλανε σνακ. Ευχαριστούμε. Γλυκάκι, κορμό σοκολάτας. Ωραία, και τώρα που αποχώρησε η Άβρα, πάμε μέσα να δούμε από κοντά τον κόκκινο βράχο. Σκέψου να ράξει εδώ μέσα ένα αντιτορπιλικό. Από εδώ μπαίνουμε μέσα στις κρυφές σπηλιές. Πάμε μέσα. Να γιατί λέγεται κόκκινος βράχος, είναι κατακόκκινο το πέτρωμα. Και έχει και κοκκινόχωμα. Από εκεί μπήκαμε και συνεχίζει από εδώ. Ω, κοιτάξτε εδώ πως μπαίνει το φως από πάνω. Μια απίθανη φυσική πισίνα. Κοιτάξτε εδώ. Παίζει να είναι από τα πιο εντυπωσιακά βράχια στα οποία έχουμε κολυμπήσει ποτέ με το Happy Traveler. Κοιτάξτε πως είναι αυτό. Μπαίνεις από εκεί, έχει ανοίγματα πάνω και εδώ έχει έξοδο. Και μπαίνει ο ήλιος από πάνω. Εδώ να έρθετε μεσημέρι. Να βαράει ο ήλιος. Κοιτάξτε πως είναι κάτω το νερό κατά γάλανο. Και πάμε τώρα να φύγουμε από εδώ. Βγήκαμε! Απίστευτο! Απίστευτο! Πάμε τώρα πίσω στο σκάφος. Επιστρέφουμε!